Και γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε να κάνουμε βίντεο, κάνει like και αρφή και σπάστε το κομπανάκι για το βίντεο. Λοιπόν, σήμερα θα παίξουμε Minecraft, αλλά μπήκα και κάτι έγινε. Είχα τσακωθεί λίγο με το φίλο μου και έγινε μια μεγάλη καταστροφή. Είμαστε στη δημιουργία και είχαμε χτίσει πολλά πράγματα και τώρα θα σας δείξω τι έγινε. Και ήταν έβρεπε θα την έξω και άλλα πράγματα. Παίζουμε από PS4, ξέρετε. Βλέπετε εδώ. Βλέπετε. Λοιπόν, κοιτάξτε τι έκανε. Αν βλέπετε. Εδώ πέρα λακανικά. Κοιτάξτε τι έκανε στην τράπεζα. Μόνο το μπέτζ έκανε. Πάμε εδώ στο σπίτι γιατί είναι 63 σπίτια. Και το μεγαλύτερο λάθος είναι το σπίτι μας. Ο πάνω όροφος, αυτός ο όροφος εδώ πέρα. Είναι ο δικός μου και αυτός εδώ ο δικός του. Κολλάει παιδιά σχετικά πολύ. Δεν έγιναν πράγματα. Κοιτάξτε εδώ. Πράγματα. Πολλά πράγματα. Και το μεγαλύτερο πράγμα είναι το κομμάτι. Παιδιά, αυτό νομίζω 50. Νομίζω δεν την άρεσε. Και όμως παιδιά το κομμάτι δεν την άρεσε. Δεν βάλουμε λίγο μέρα. Έκανε μεγάλη καταστροφή. Κοιτάξτε το φούρνο μου. Κολλάει φούρ, παιδιά. Έχω την έξτρα. Κοιτάξτε το φούρνο μου. Τι του έκανε. Τι ήταν τόσο όμορφος. Κοιτάξτε τι του έκανε. Μου σκόσε το villager. Παιδιά, δεν είχα φτιάξει με τα χεράκια μου πολύ ψωμί. Πάρα πολύ ψωμί, παιδιά. Το κατάστρεψε. Και ξέρω στη φάση. Γι' αυτό που έκανε δεν θα τα αποδώσουμε. Με αυτό. Γι' αυτό είναι το σπίτι του δεύτερου του φίλου μου. Με αυτό. Αυτό εδώ έμεινε πολύ πράγμα στο δικό μου. Potion, παιδιά. Μεγάλες καταστροφές έγιναν εδώ. Κοιτάξτε εδώ να πούμε. Ο φίλος μου τα καταστρέψε όλα. Ναι. Κοιτάξτε τα τζάμια όλα αυτά. Το σπίτι του πάνω. Του εδώ τα πράγματα. TNT. Όχι. Το κάνει από TNT. Το βλέπετε. Κάνουμε. Βρε το σπίτι μας. Πάει καλά. Ήταν το μοναδικό χωριό μου. Είχε μια μυστική βάση, κάποτε μου την είχε δείξει. Αλλά εδώ πέρα είναι άλλη ιστορία. Μια μυστική βάση περιμένετε να σας δείξω κοντά στα νερό. Αλλά εγώ δεν άντεξα. Στα νεύρα μου δεν άντεξα για πολύ μυστική βάση. Πολλά κοιτάρια μου, πολλά πράγματα. Έσπασα. Γι' αυτό που έκανε φίλος μου, βλέπετε το μεγαλύτερο σπίτι του. Γι' αυτό την άσε. Πάμε λίγο, μπρο, πάμε λίγο να πούμε. Δεν θα βάλουμε και 90.
κάτω. Και σιγά σιγά δεν. Και πάνε. Όλοι δεν βάλαμε. Διαβάζω εγώ δεν έχω διαλύσει όμως, κοιτάξτε. Πας εδώ. Так, окей. Окей, ну сюда. Так. Διάκουσα κάτι περίεργο, το κλείνω. Φοβήθηκα τη ζωή μου. Λοιπόν, αν το άκουσατε κι εσείς, γράψτε μου κάτι στα σχόλια. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε η εικόνα με τον γραμματορισμό, κάντε like, μια εγγραφή. Και αν αρέσει το φόρμα το Minecraft, το ίδιο. Και γεια σας!